καρπούζια. Μέσα στο Πορτοπάρος είχαμε χωράφια. Ναι. Βάζαμε καπνά, βάζαμε μποστάνια, καρπούζια. Είχε πάρει ο πατέρας μου, θυμάμαι, του κάνανε έκθεση στην Παρικιά, διάφορα προϊόντα παριανά και είχε πάει ένα καρπούζι τεράστιο και πήρε το πρώτο βραβείο. Ναι, ήταν πολύ παραγωγικό νησί η Πάρος. Είχε πολλά αμπέλια και βγάζανε πολύ κρασί. Αλλά ήταν η αδερφή μου μικρή και θυμάμαι που περπατούσε μες στο χωράφι εκεί και εκεί είχε λοιπόν φυτέψει μποστάνι, έτσι το λέμε τώρα. Τα καρπούζια, πεπόνια, όλα αυτά τα καλοκαιρινά φρούτα, τα λέμε μποστάνια. Λοιπόν, και την έπιανε ο πατέρας μου και την έβανε δίπλα στο καρπούζι και ήταν πιο μεγάλο το καρπούζι από την αδερφή μου. Είχαμε τεράστια καρπούζια, ήταν ο πρώτος, πες το, μποστανάς στην Πάρο. Και πήγαινε και στην Παρκιά, φορτώναμε γαϊδούρια και φέρναμε και εδώ στα μπακάλικα και τα δίναμε. Λιτζάνες, ντομάτες, τα πάντα είχαμε τότε.